Και αν θέλετε να κάνουμε και έτσι ένα μικρό ιστορικό, από πού ξεκίνησε. Ξεκίνησε κυρίως την εποχή του 70 για οικολογικούς καθαρά λόγους, όταν το οικολογικό κίνημα ήταν δυναμικό τότε και αναπτυσσόταν, κυρίως στις χώρες της Βόρειας Ευρώπης. Πρωτοπόροι ήταν οι γερμανόφωνες χώρες, Ελβετία, Γερμανία, Αυστρία. Επεκτάθηκε και στη Βρετανία, αλλά μετά με τα χρόνια αποφασίσανε και είδανε ότι όντως μπορεί να έχουμε πολλά ωραία ωφέλη στα πλαίσια της βιώσιμης ανάπτυξης. Όχι μόνο καθαρά για οικολογικούς σκοπούς, αλλά και για οικονομικούς σκοπούς να τα συνδυάσουμε, για να μπορέσει και αυτό να αρχίσει να εφαρμόζεται ως τεχνική. Πριν από 10-15 χρόνια, σε συνέδρια που γινόντουσαν για τα φυτεμένα δώματα, οι τεχνικές οι οποίες υπήρχαν, οι ευρωπαϊκές τεχνικές, έλεγαν και η βιβλιογραφία ότι στα μεσογειακά κλίματα δεν μπορεί να μπει. Για ποιον λόγο? Γιατί έχουμε, όπως σας είπα, δυνατούς χειμώνες, φαινόμενα δυνατά, και έχουμε και πολύ θερμά καλοκαίρια που κάνει καύσωνα. Έντονες αντιθέσεις κλιματολογικές. Πολλές φορές το καλοκαίρι πάνω στην ταράτσα φτάνει τα 50 με τους 55 βαθμούς Κελσίου θερμοκρασία. Τα φυτά τα οποία είναι συνηθισμένα στη Βόρεια Ευρώπη, η χλωρίδα, δεν μπορούν να αντέξουν αυτές τις θερμοκρασίες. Όπως δεν μπορούν να αντέξουν το χειμώνα -2, -3 ή ένα έντονο χαλάζι. Και το καλοκαίρι αντίστοιχες θερμοκρασίες. Εκείνο που έγινε ήταν ότι η μελέτη στην Ελλάδα. Είναι εντυπωσιακή, συγγνώμη κύριε Σταυρίδη. Ναι, αυτό είναι το Σικάγο. Αυτή η φωτογραφία που βλέπετε είναι το Σικάγο αυτή τη στιγμή. Έτσι είναι ακριβώς πραγματική φωτογραφία από πάνω. Και έγινε κυρίως για την καταπολέμηση των πλημμυρικών φαινομένων. Το Σικάγο και το Σιάτλ των ΗΠΑ είναι πρωτοπόρες πόλεις. Άρα να απορροφούν τα φυτά των δωμάτων. Ναι, με τα έντονα φαινόμενα βροχόπτωσης παρακρατάνε τα όβρια ύδατα και τα πορέουν σταδιακά στο υπέδαφος. Οπότε δεν έχουμε μεγάλη ροή υδάτων, αυτό που έγινε προχθές στην Αθήνα για παράδειγμα. Ακριβώς. Συγκρατάνε τα όβρια ύδατα και ταυτόχρονα δεν πέφτει πολύ νερό στα λούκια, ώστε να τα βρουν. Έτσι όπως είναι δομημένη και έχει μπαζώσει και έχουν μπαζωθεί ρέματα και έχουν γίνει κακοτεχνίες, εκεί θα έπρεπε έστω και σε ένα μικρό βαθμό να υπάρχει. Θα καταπολεμούσε σημαντικά τα πλημμυρικά φαινόμενα. Δεν θα είχαμε αυτό το είδος εκείνη τη στιγμή την έντονη κατάσταση. Και σταδιακά, αφού θα άφηναν το φυτεμένο δώμα, τα όμβρια ύδατα να κατέβουν, δεν θα είχαμε αυτό το πράγμα. Εκείνη τη στιγμή τόση ποσότητα νερού. Λέγαμε όμως για το ιστορικό. Σταδιακά αποδείχτηκε από τεχνικές. Το σύστημα οικοστέγες που εφαρμόζουμε η εταιρεία μας εδώ στην Ελλάδα είναι ένα σύστημα το οποίο ο founder, ο εφευρέτης του είναι ο Άντριου Μάικλ Κλίμαντ, ένας Βρετανός, ο οποίος μένει χρόνια στην Ελλάδα, Έλληνας ουσιαστικά πλέον. Και ήθελε να φέρει αυτή τη τεχνοτροπία στην Ελλάδα, ενώ λεγόταν πιο πριν, όπως μας είπατε, ότι δεν μπορεί να γίνει. Από τις μεγάλες εταιρείες της Ευρώπης, που είναι όντως πρωτοπόρες, λειτουργούσαν, θεωρούσαν ότι είναι πολύ δύσκολο στα μεσογειακά κλίματα, όχι μόνο στην Ελλάδα, και στην Νότια Ιταλία, στην Ισπανία, στη Βόρεια Αφρική, Μέση Ανατολή, να μπορέσει να γίνει σύστημα φυτεμένου δώματος. Ο Άντριου Μάικλ Κλίμαντ έκανε όλη αυτή την προσπάθεια. Έχει πατεντάρει το σύστημα οικοστέγες, το οποίο είναι το μοναδικό ελληνικό σύστημα στην αγορά, που βγαίνει σε δύο τύπους, μόνιμη εγκατάσταση και προκάτ. Είναι στα εκτατικού τύπου στη βιβλιογραφία φυτεμένα δώματα, τα οποία μπορούν να τοποθετηθούν στο μεσογειακό κλίμα. Ποια ήταν η τεχνική και η μεγάλη εξέλιξη που έκανε στον τομέα? Και αναφέρεται και το όνομά του στη διεθνή βιβλιογραφία. Άμα πάρετε διεθνή βιβλιογραφία για τα φυτεμένα δώματα. Άρα είναι πρωτοπόρος λοιπόν. Ναι, αναφέρεται το όνομα για η τεχνική συγκεκριμένη για τα μεσογειακά κλίματα. Ότι προσπάθησε να συνδυάσει την ελληνική βιοποικιλότητα και την ελληνική χλωρίδα και να την τοποθετήσει στο φυτεμένο δώμα. Μετά από έρευνες αυτό κατάφερε και αυτή είναι κιόλας η πρωτοπορία του. Άρα τα φυτά που υπάρχουν εδώ να τα μεταφέρει στην ταράτσα μας και ουσιαστικά να εξομοιώσει τη φύση, το περιβάλλον, το ελληνικό, το μεσογειακό. Πόσο εύκολο ήταν αυτό? Δεν ήταν εύκολο, γίνανε έρευνες τουλάχιστον για 7 χρόνια. Από τα πρώτα κτίρια που γίνανε στην Ελλάδα ήταν με αυτό το σύστημα του Υπουργείου Οικονομικών στο Σύνταγμα. Πρέπει να έχετε δείξει φωτογραφίες, νομίζω, στην εκπομπή τώρα έχουμε φέρει. Το οποίο είναι εδώ και 8 χρόνια, 7,5-8 χρόνια. Πάει πάρα πολύ καλά. Ανάλογα την εποχή αναπτύσσονται διαφορετικά τα φυτά. Παίρνει άλλο δηλαδή χρώμα. Και έχουν γίνει και άλλα πλέον ξενοδοχεία με αυτή την προοπτική. Ποια είναι κατά βάση τα πιο συνηθισμένα φυτά τα οποία επιλέγετε από αρωματικά μπορούμε να πούμε το θυμάρι, τη ρίγανη, τη λεβάντα, το δυόσμο. Από εδαφοκάλυψης και παχύφυτα
το βελόσπερμα, το ηλιόχρυσο. Υπάρχουν διάφορα φυτά που αντέχουν και που μας φέρνουν και το ωφέλιμο της ομορφιάς. Να μπορούμε να πετύχουμε πιο πολλά λουλούδια ανά εποχές, να καταφέρουμε να τραβήξουμε την πανίδα, όπως όσον αφορά πεταλούδες που αυτές θα μεταφέρουν σπόρους και θα αναπτύξουν και θα διατηρήσουν το φυτεμένο δώμα, να μπει σε διαδικασία της φύσης η όλη κατάσταση και να πετύχουμε αποερημοποίηση του υπεδάφους μας σταδιακά για να βγουν και καινούργια φυτά. Από τον αέρα μεταφέρονται σπόροι. Έχουμε πρόβλημα σε αυτό στην Ελλάδα συγκεκριμένα. Σε ποιο τομέα ακριβώς? Στο να εξαφανίζονται φυτά, γιατί ακούμε για εξαφάνιση ζώων. Υπάρχει εξαφάνιση ειδών φυτών που θα μπορούσαν τα φυτεμένα δώματα να συμβάλλουν. Αυτό θα ήταν λίγο δύσκολο, τουλάχιστον από όσο γνωρίζω εγώ. Δεν μπορώ να σου απαντήσω και 100% πάνω σε αυτό. Γνωρίζω ότι όμως θα ήταν λίγο δύσκολο. Εκείνο που μπορούν να πετύχουν όμως τα φυτεμένα δώματα είναι να εντάξουν μέσα στον αστικό μας ιστό φυτά τα οποία έχουμε και χρησιμοποιούμε ακόμα και στην κουζίνα μας, βρόσιμα, όπως είναι τα αρωματικά. Και μπορούμε να το πετύχουμε αυτό και να έχουμε και ένα δεύτερο όφελος. Και γίνονται ήδη τέτοιες εφαρμογές με βρόσιμα φυτά, τα οποία μικρά εστιατόρια, μικροί χώροι, ένα μέρος των αρωματικών τους και κάποια κομμάτια όπως ντομάτας για παράδειγμα, τα οποία τα χρησιμοποιούν φυσικά. Ναι, είναι, να μην γελιόμαστε, λίγο το κάνουν και για πρόθεση, για marketing όλο αυτό. Όσον αφορά τις ποσότητες που μπορεί κάποιος να βγάλει. Παρ' όλα αυτά, για ένα νοικοκυριό όμως μπορεί να το καλύψει στα βασικά. Είπατε πριν ότι εδώ στην Ελλάδα τα φυτεμένα δώματα είναι μόνιμου τύπου και προκάτ. Ναι. Και ποια είναι ακριβώς η διαφορά τους? Η διαφορά είναι η εξής. Και να πω λίγο και τα ωφέλη, για να μπορούν να γνωρίζουν οι τηλεθεατές. Τα μόνιμου τύπου φυτεμένα δώματα προϋποθέτουν πιο καλή επένδυση στην υγρομόνωση. Γιατί αν υπάρξει κάποιο πρόβλημα σε θέμα υγρομόνωσης, τότε είναι πολύ δύσκολο να επέμβουμε μετά. Γιατί μιλάμε για μια εγκατάσταση ζωής που πάει πάνω από 20-25 χρόνια. Δεν έχουμε δηλαδή πρόβλημα, το βάζουμε και το ξεχνάμε, όπως σας είπα. Χρειαζόμαστε διπλό ασφαλτόπανο, αντιριζικό και κανονικό, να γίνει σωστά η εγκατάσταση από εξειδικευμένο συνεργείο και από πάνω να γίνει το σύστημα, η τοποθέτηση, τα επίπεδα του φυτεμένου δώματος και να γίνει η φύτευση. Το προκάτ σύστημα δεν το έχει αυτό. Έχουμε τη δυνατότητα, ακόμα και σε κτίρια που έχουν πλάκες, τα παλιά κτίρια είχαν πάνω στην ταράτσα πλάκες πεζοδρομίου ή πλακάκι. Πάνω εκεί να τοποθετήσουμε φυτεμένο δώμα από τη στιγμή που ήδη δεν έχουμε πρόβλημα και να μην φοβόμαστε ότι θα πάει η ρίζα κάτω, γιατί υπάρχει ένα κομμάτι οξυγόνου μεταξύ του επίπεδου του συστήματος και του κάτω επίπεδου που αποκομπάει, που δεν αφήνει τις ρίζες να αναπτυχθούν. Οι ρίζες δεν αναπτύσσονται στο οξυγόνο, οι ρίζες του αυτό. Για να πάει να τρυπήσει. Δεν υπάρχει πρόβλημα, και πρέπει να ξέρουν οι τηλεθεατές, δεν υπάρχει πρόβλημα να κινδυνεύσουν από διαρροές υδάτων και να έχουν υγρασίες. Στην προκάτ περίπτωση. Όχι, και στη μόνιμη περίπτωση. Η οικοδομή που θα βγάζει υγρασίες θα τις έβγαζε ούτως ή άλλως. Δεν φταίει το φυτεμένο δώμα. Έχουμε για παράδειγμα πελάτες που μπορεί μετά κάποια εγκατάσταση να δουν κάποια υγρασία και καταρχήν πάει το μυαλό τους ότι φταίει το φυτεμένο δώμα. Δεν φταίει το φυτεμένο δώμα. Φταίει η κακοτεχνία που είχε γίνει πριν από το φυτεμένο δώμα. Ναι, όμως δεν θα μπορούσε αυτό να προληφθεί? Μπορεί να προληφθεί πριν την εγκατάσταση. Γι' αυτό δεν πάμε ποτέ ως εταιρεία να βάλουμε ένα φυτεμένο δώμα χωρίς να γίνει μια αρχική μελέτη. Να δούμε αν η υγρομόνωση που υπάρχει είναι σωστή, η θερμομόνωση που υπάρχει είναι σωστή από κάτω, οι ρίσεις είναι σωστές για να πηγαίνουν ακριβώς στα όμβρια ύδατα στα λούκια και να μην μένουν, να μην λιμνάζουν. Και από πάνω μετά θα κάνουμε την εγκατάσταση. Δηλαδή δεν θα πάμε να βάλουμε σε έναν πελάτη φυτεμένο δώμα χωρίς να εξετάσουμε όλες αυτές τις προδιαγραφές. Λέγαμε πώς ήρθε στην Ελλάδα το φυτεμένο δώμα σαν φιλοσοφία. Πήγε στο Υπουργείο Οικονομικών, που ήταν το πρώτο κτίριο, μας αναφέρατε, που το λειτουργεί εδώ και 7 χρόνια. Ως δημόσιο κτίριο και κάποια δημοτικά κτίρια κάτω στην Αθήνα, σε περιφερειακούς δήμους. Σήμερα. Τι ισχύει σήμερα? Καταρχήν λίγο για το ωφέλη που δεν είπα, να πω το εξής. Είναι αυτό που είπαμε, το καταπολεμά τα αντιπληκτικά φαινόμενα. Πετυχαίνει η εξοικονόμηση ενέργειας εντός του κτηρίου, στο μικροκλίμα του ακινήτου, αλλά καταπολεμά και το φαινόμενο των αστικών εισίδων ευρύτερα στα αστικά κέντρα. Τι είναι το φαινόμενο των αστικών εισίδων? Ακριβώς, θέλω να μας το εξηγήσετε. Ναι. Είναι ακριβώς όταν το καλοκαίρι σε μία οδό, επειδή δεν κυκλοφορεί ο αέρας και είναι πυκνοκτισμένα
έχουμε 42 βαθμούς Κελσίου και στην άλλη οδό 5 μέτρα παραπάνω, 1,5 τετράγωνο παραπάνω, 10 μέτρα παραπάνω, έχουμε 39 βαθμούς Κελσίου. Γιατί είναι μεγαλύτερος ο δρόμος και κυκλοφορεί περισσότερο ο αέρας. Αυτό σημαίνει γιατί τα κτίρια από τσιμέντο, όπως και οι δρόμοι, κατά τη διάρκεια της ημέρας απορροφάνε τη θερμότητα του ήλιου και το απόγευμα και το βράδυ την αφήνουν στην ατμόσφαιρα. Και ανεβαίνει η θερμοκρασία. Ουσιαστικά γίνεται λειτουργεί ως θερμοκήπιο αστικός ιστός. Αν τα δώματά μας είναι φυτεμένα πάνω στα ακίνητα, πάνω στις οικοδομές, καταπολεμάμε κατά πολύ το φαινόμενο των θερμικών εισίδων. Δηλαδή, τα τσιμέντα μας δεν βράζουν, να το πω έτσι απλοϊκά, τόσο πολύ, δεν απορροφώνουν τόση ενέργεια, άρα δεν αφήνουν και τόση ενέργεια κατά τη διάρκεια της νύχτας και του απογεύματος. Άρα ουσιαστικά δεν έχουμε σε υψηλές θερμοκρασίες και στα βράδυ αυτό τον καύσωνα μες στην πόλη. Δηλαδή, μπορούμε να είμαστε από μελέτες ανάλογα στις πυκνοκατοικημένες περιοχές και αν οι πυκνοκατοικημένες περιοχές είναι 50 με 60% καλυμμένες από φυτεμένα δώματα, να έχουμε 2 με 3 βαθμούς πιο κάτω θερμοκρασία στον αστικό ιστό. Αυτό το φαινόμενο δεν απαντάται σε περιοχές που δεν είναι τόσο πυκνοκατοικημένες και έχουμε περισσότερη κυκλοφορία του αέρα. Δεν έχουμε τόσο όφελος στον αστικό ιστό. Δηλαδή, σε μια περιφερειακή περιοχή της πόλης, το φυτεμένο δώμα έχει ωφέλη για μέσα για το κτίριο. Δεν θα έχει τόσο για το ευρύτερο περιβάλλον. Αλλά στα δύσκολα σημεία, εκεί που νοσεί ο αστικός μας ιστός, στα κέντρα των πόλεων, σε μεγάλες πυκνοκατοικημένες περιοχές. Για παράδειγμα, στην Επανομή δεν θα είχε τόση επίδραση στο ευρύτερο περιβάλλον. Στο ευρύτερο περιβάλλον, παρά μόνο στο κτίριο που έχει το φυτεμένο δώμα. Μέσα όμως στο χωριό της Επανομής, που είναι πυκνοκατοικημένο, εκεί θα είχε. Δεν θα είχε παραπέρα. Εκεί που είναι πιο αεροκατοικημένο. Αυτό θέλω να πω. Άρα εκεί που έχουμε πυκνοκατοικημένο. Ακριβώς. Και φέρνουμε ουσιαστικά την φύση, το πάρκο, μέσα στην πόλη. Από εκεί που δεν μπορούμε να το κάνουμε γιατί είναι παντού χτισμένα. Με αυτόν τον τρόπο, μεγάλες επιφάνειες δημόσιων κτηρίων όπως είναι τα σχολεία, αν φυτευτούν, υπάρχει δυνατότητα. Και υπάρχει και δυνατότητα όσον αφορά τα στατικά φορτία, μιλάμε για κτίρια που αντέχουν, και φυτευτούν από πάνω, τότε φέρνουμε το πάρκο σε γειτονιές που δεν μπορεί το πράσινο που λείπει, γιατί πόλη. αν θυμάμαι καλά, σύμφωνα με μελέτες, η Ελλάδα και δι' Θεσσαλονίκη σαν πόλη έχει το λιγότερο πράσινο στην Ευρωπαϊκή Ένωση.